Την ιστορική απόφαση της ελληνικής δικαιοσύνης για τη Χρυσή Αυγή σχολίασε η πολιτική και πολιτιακή ηγεσία της χώρας, τονίζοντας μεταξύ άλλων ότι το κράτος δικαίου απεφάνθη για την εγκληματική οργάνωση. Για σημαντική ημέρα για τη δημοκρατία έκανε λόγο η Κατερίνα Σακελαροπούλου. Η σημερινή μέρα είναι ιστορική για τη δημοκρατία. Στη μακρά δημοκρατική παράδοση της χώρας μας, φαινόμενα ακραίας πολιτικής βίας ήταν πάντοτε ξένα. Η σημερινή απόφαση αποτελεί επιβεβαίωση ότι η δημοκρατία και οι θεσμοί της έχουν πάντα τη δυνατότητα να ανατρέψουν οποιαδήποτε προσπάθεια υπονόμευσής τους. Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης μεταξύ άλλων ανέφερε ότι η δημοκρατία νίκησε. Με τη σημερινή απόφαση του τριμελούς εφετείου κακουργημάτων και τη δράση της Χρυσής Αυγής κλείνει ένας τραυματικός κύκλος της δημόσιας ζωής της χώρας. Η πολιτική του διάσταση έχει ευτυχώς κριθεί με τη νίκη της δημοκρατίας που εξόρισε από τη Βουλή το ναζιστικό μόρφωμα. Δεν ήταν ποτέ αθώοι, δήλωσε ο Αλέξης Τσίπρας. Είναι εγκληματική οργάνωση και θα πάει εκεί που πρέπει, δηλαδή στον σκουπιδοτενεκέ της ιστορίας, έτσι όπως αρμόζουν οι αγώνες αυτού του λαού, η ιστορία αυτού του τόπου. Την ικανοποίησή της μετά την απόφαση του Δικαστηρίου για τη Χρυσή Αυγή εξέφρασε η πρόεδρος του κίνηματος αλλαγής Φόφη Γεννηματά. Είμαστε όλοι εδώ γιατί δεν υπάρχει χώρος για τον φασισμό στη ζωή μας. Και μόνο μαζί τελειώνουμε με τους νεοναζί. Και αυτός είναι ένας αγώνας που συνεχίζεται. Ανεξάρτητα από τη σημερινή απόφαση, θέλουμε μια κοινωνία ανοιχτή με ισχυρή δημοκρατία. Η καταδίκη αυτή πρέπει να συνοδευτεί με την παραδειγματική τιμωρία των ενόχων, δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας. Δεν επιτρέπεται κανένας εφησυχασμός. Το κυριότερο είναι ο λαός να αντιμετωπίσει το κακό στη ρίζα του με την ανατροπή του συστήματος που εποάζει αυτό το αυγό του φιδιού. Η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων σε ανακοίνωσή της συνεχάρη τους δικαστές που συμμετείχαν στη σύνθεση του δικαστηρίου, επισημένοντας ότι η ιστορία θα αποτιμήσει με νυφαλιότητα την αξία και την σπουδαιότητα της απόφασης.